Με χειροπέδες ο Μανώλης ή η δολοφονία που σοκάρει. Με χειροπέδες θα βρεθεί ο Μανώλης στη σειρά, η γη της Ελιάς, για μια δολοφονία που σοκάρει με τον ίδιο να φωνάζει ότι είναι αθώος. Η Φρίνη παίρνει τη μεγάλη απόφαση να πουλήσει το ανθοπολείο της στη Χρυσούλα. Όταν, όμως, εκείνη εμφανίζεται για να αναλάβει την επιχείρηση, η Φρίνη παθαίνει σοκ. Αντικρίζει μια γυναίκα ριζικά ανανεωμένη, λαμπερή και εκπληκτικά περιποιημένη. Στο μεταξύ, η αλήθεια λάμπει επιτέλους στο αστυνομικό τμήμα. Μετά από ασφικτική πίεση, ο Κουράκος, σύμφωνα με τον τηλεθεατή, καταφέρνει να αποσπάσει την πλήρη ομολογία από τη γυναίκα του δολοφονημένου άντρα, ξετυλίγοντας το κουβάρι του εγκλήματος. Ο Μανώλης αποφυλακίζεται, ελεύθερος πια να πάρει τη ζωή του πίσω. Η Αλεξάνδρα, θέλοντας να εξηλαιωθεί για την παράνομη δράση του Σύφη αλλά και της κόρης της Χριστιάνας, αναλαμβάνει την ανέγερση ενός ξενώνα για κακοποιημένες γυναίκες. Την ίδια ώρα, η Εροφίλη ετοιμάζεται ενθουσιασμένη να αγοράσει το νέο της σπίτι. Ο Μανώλης, νιώθοντας πια πως η ζωή του έδωσε μια δεύτερη ευκαιρία, κάνει μια άκρως ρομαντική πρόταση γάμου στην Αμαλία. Το χαρμόσυνο γεγονός ενώνει τους πάντες και όλοι ταξιδεύουν στα Χανιά για να δώσουν το παρόν στη λαμπερή τελετή. Ωστόσο, λίγο πριν ανέβουν τα σκαλιά της εκκλησίας, η Αμαλία παίρνει μια απόφαση που απειλεί να τινάξει τα πάντα στον αέρα. Επιθυμεί να σπάσει τη σιωπή της και να αποκαλύψει στο Μανώλη ολόκληρη την αλήθεια για το σκοτεινό της παρελθόν.